Ο Δήμος Πεύκης, κατά την περίοδο 1995-2006, αναπτύσσοντας δραστηριότητα σε όλους τους τομείς δράσης της τοπικής αυτοδιοίκησης, κατάφερε να γίνει πρότυπο συγκροτημένου, υγιούς και αποτελεσματικού Δήμου. Με την οργανωτική του επάρκεια, αντιπαρήλθε σοβαρές θεσμικές αδυναμίες, παρέχοντας σειρά υπηρεσιών στους πολίτες του που έτυχαν της καθολικής ανταπόκρισης. Προσέγγισε τους δημότες με την άσκηση ευρείας κοινωνικής πολιτικής, βελτιώνοντας το επίπεδο ζωής τους. Στήριξε τους νέους και αγκάλιασε τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας με σεβασμό και ανθρώπινη ζεστασιά. Συμπαραστάθηκε στους εργαζομένους και στις δυσκολίες της καθημερινής ζωής τους, αναλαμβάνοντας πρωτοβουλίες και ασκώντας την αρμόζουσα οικονομική πολιτική. Παράλληλα, η Πεύκη γνώρισε το ποιοτικό εκείνο άλμα που την έκανε να ξεχωρίζει από πολλούς δήμους της Αττικής. Διατήρησε τον αμεγή χαρακτήρα της πόλης κατοικίας, απαλλαγμένης από οχλούσες επαγγελματικές δραστηριότητες, και προώθησε τη θεσμοθέτηση των χρήσεων γης για την εξασφάλιση του μέλλοντος. Σεβάστηκε το περιβάλλον εμπλουτίζοντας το πράσινο και προστάτευσε τα δάση από διεκδικητές και καταπατητές, βάζοντας σοβαρές βάσεις για το μέλλον με μια σειρά εμπεριστατωμένων και υπεύθυνων ενεργειών. Ολοκλήρωσε κατά μεγάλο μέρος τις υποδομές του, σε βαθμό ιδιαίτερα ικανοποιητικό, εκτελώντας έργα σημαντικά, ώστε να αντιπαρέρχεται πλέον με ευχέρεια ακόμα και οξυμένα καιρικά φαινόμενα. Ενάντια στα πολλά προβλήματα που επιφέρει η αστικοποίηση των πόλεων, η Πεύκη αντιστάθηκε, έχοντας πάντα σαν μέτρο τις λέξεις κλειδιά ποιότητα και καλαισθησία. Απέκτησε προσωπικότητα αναδεικνυόμενη σε περιζήτητο τόπο κατοικίας, με τις τιμές των ακινήτων να εκτινάσσονται στα ύψη. How
Βασική αρχή του Δήμου, που απετέλεσε και την φιλοσοφία όλων των δραστηριοτήτων του, ήταν ο σεβασμός και η προστασία του περιβάλλοντος. Η διατήρηση του χαρακτήρα της πόλης ως αμιγούς κατοικίας, η προστασία και κατοχύρωση των μοναδικών πνευμόνων πρασίνου ως δημόσια δάση, ο εμπλουτισμός και η βελτίωση του πρασίνου ήταν οι κύριοι άξονες έργων και ενεργειών του. Τα έργα υποδομής που εκτελέστηκαν κατέστησαν την Πεύκη πολύ σύγχρονη και λειτουργική και εξασφάλισαν ανετότερες συνθήκες διαβίωσης των κατοίκων ακόμα και σε περιόδους εκτάκτων αναγκών, ενώ μία σειρά έργων πνοής προσέδωσαν προσωπικότητα στην πόλη. Τα έργα εξοραϊσμού ανέδειξαν την πόλη σαν ένα από τα πιο όμορφα προάστια της Αττικής. Μια σειρά πράξεων και ενεργειών του Δήμου λειτουργήσε καταλυτικά στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των πολιτών, βάζοντας στέρεες βάσεις αναβάθμισης και για το μέλλον. Η Πεύκη, με ανθρώπινο πρόσωπο, με πλεονάζουσα μέριμνα για τον άνθρωπο και την καθημερινή ζωή του, είναι μια αδιάσυστη πραγματικότητα. Και τούτο επιτεύχθηκε ενάντια στα συμφέροντα και τις πιέσεις, κόντρα στη μικροπολιτική του ρουσφετιού και των παραχωρήσεων. Πολιτισμός. Με την εφαρμογή ενός πολύπλευρου προγράμματος δράσης, με κύριο πολιτιστικό φορέα τον πολιτιστικό οργανισμό του Δήμου Πεύκης, η Πεύκη έζησε μια πολιτιστική κοσμογονία, διασφαλίζοντας στους πολίτες της ανεπανάληπτες πολιτιστικές ευκαιρίες χωρίς φραγμούς και διακρίσεις. Σε μια εποχή γενικότερα αντιπνευματική, με έντονα τα στοιχεία πολιτιστικής καχυποψίας και αμφισβήτησης, ο Δήμος Πεύκης πήγε αντίθετα στο ρεύμα. Φρόντισε να ικανοποιήσει όλες σχεδόν τις πολιτιστικές ανησυχίες των πολιτών του, ανεξάρτητα από φύλο, ηλικία και μόρφωση, παρέχοντας συγχρόνως τις καλά μελετημένες ευκαιρίες, ώστε όλοι οι πευκιώτες να προσεγγίσουν δημιουργικά, εφόσον επιθυμούσαν, τις τέχνες, την πολιτιστική μας παράδοση και κληρονομιά, απολαμβάνοντας μέσα από τη γενικότητα Would you think if I sang out a tune? Would you stand up and